Καλημέρα, καλημέρα! Σήμερα θα σε πάρουμε μαζί μας σε μια αληθινή βόλτα στη γειτονιά μας. Είμαι η Αλεξάνδρα. Είμαι ο Δημήτρης και αυτό το βίντεο είναι γυρισμένο σε 360 μοίρες, που σημαίνει ότι μπορείς να δεις τα πάντα γύρω μας. Το μόνο που πρέπει να κάνεις, αν μας βλέπεις από υπολογιστή, είναι να γυρίσεις το ποντίκι σου δεξιά ή αριστερά ή πάνω ή κάτω. Αν μας βλέπεις από κινητό, κάνε το ίδιο με την οθόνη του κινητού σου ή μπορείς να χρησιμοποιήσεις το δάχτυλό σου. Οκ. Ευθεία μπροστά μας θα δεις την εκκλησία και από αριστερά θα δεις την πλατεία. Αν το έκανες σωστά, ξεκινάμε. Πάμε τη βόλτα μας. Αν κοιτάξεις πάνω, θα δεις το αεροπλάνο να περνάει. Να το. Βλέπεις το αεροπλάνο? Έχει και λίγη συννεφιά σήμερα. Έχει ήλιο, αλλά έχει κρύο. Έχει λίγο κρύο, ναι. Λοιπόν, πού θα φάμε? Πού θα φάμε? Λοιπόν, να πούμε ότι κάνουμε αυτή τη βόλτα γιατί ψάχνουμε κάπου να φάμε. Ένα εστιατόριο, ένα γυράδικο. Τι θέλεις εσύ? Δεν ξέρω. Εδώ είναι τα goodies. Έχει burgers. Σου αρέσει αυτό? Μπα, δεν ξέρω. Προτιμώ κάτι ελληνικό, κάτι ελληνικότατο. Αυτό το μπαράκι σου αρέσει? Είναι ένα πολύ ωραίο μπαράκι αυτό. Ωραία, από δεξιά μας είναι η πλατεία. Συνήθως εδώ παίζουν τα παιδάκια και πίσω είναι το δημαρχείο. Είναι μεσημέρι, δεν έχει πάρα πολύ κόσμο. Ναι, δεν έχει κόσμο. Είναι ήσυχα, Εδώ έχει burgers. Εδώ. Θες μπάω. Να σου πω την αλήθεια, δεν θέλω μπέργκερ. Αφού σου αρέσουν τα burgers. Εσένα σου αρέσουν. Εδώ έχει γύρο. Εγώ προτιμώ το γύρο, να σου πω την αλήθεια. Εδώ έχει γύρο. Προτιμώ τα ελληνικά. Σ' αρέσει αυτό? Ναι, δεν το έχω δοκιμάσει ποτέ. Και Δεν από έχω εδώ, φάει ποτέ, ναι, κι εγώ. από εδώ έχει πίτσες. Πίτσες. Α, να, εδώ μπορούμε να πάμε, ρε εσύ. Είναι ένα καινούργιο κι άλλο αεροπλάνο. Το ακούς? Να το. Στη γειτονιά μας έχει αεροπλάνα, πολλά περνάνε. Μπορούμε να φάμε εδώ, Δημήτρη, το έχω δοκιμάσει, έχει ζυμαρικά και είναι καινούριο. Ζυμαρικά. Δεν θέλεις? Δεν ξέρω. Προτιμάς το κρέας? Θα δούμε. Δεν θέλω κρέας τώρα σήμερα, να σου πω την αλήθεια. Εδώ έχει πολλά μπαράκια και μπορείς να έρθεις να πιεις ποτό το βράδυ. Αλλά είναι μεσημέρι και δεν έχει τώρα κόσμο πολύ. Ναι, είναι ήσυχα τώρα. Μπαράκια είναι ή πιο πολύ καφέ? Μπορείς να πιεις και ποτό, μπορείς να πιεις και καφέ. Τα μαγαζιά είναι κλειστά σήμερα, βλέπεις εδώ, εκεί, γιατί είναι Κυριακή. Δεν έχουμε πάρα πολλές επιλογές. Μακαρόνια, burgers, γύρο. Τι λες? Α, εγώ σου είπα, προτιμώ μακαρόνια. Οκ. Εσύ, τι λες? Λέω να το δοκιμάσουμε. Ωραία, εγώ το έχω δοκιμάσει, είναι ωραίο. Πάμε να το δοκιμάσεις κι εσύ. Τέλεια. Λοιπόν, αυτά. Οπότε πάμε να φάμε τα μακαρόνια μας.
Αυτή ήταν η βόλτα μας. Ελπίζω να σου άρεσε αυτό το βίντεο. Γράψε μας κάτω στα σχόλια για να το ξέρουμε και να κάνουμε και άλλες βόλτες μαζί. Αυτό το βίντεο δεν θα έχει καθόλου editing, καθόλου μοντάζ. Είναι ένα πραγματικό αληθινό βίντεο. Μια πραγματική αληθινή βόλτα όπως θα ήμασταν οι δυο μας. Γράψε μας αν σου άρεσε. Γράψε μας επίσης στα σχόλια πού θέλεις να σε πάρουμε μαζί μας για το επόμενό μας βίντεο. Λοιπόν, αυτά. Πάμε να φάμε. Κάνε like, εγγραφή και άφησέ μας οπωσδήποτε το σχόλιο σου. Τα λέμε. Φιλάκια. Ευχαριστούμε.